Θα παίξουμε ένα Brawl Stars. Αλλάζω παίχτη. Αλλάζω παίχτη. Ναι, παιδιά, τώρα παίζουμε Brawl Stars. Διάλεξα τον Buzz. Μα δεν παίζουμε. Βγήκε έξω. Έχω επεξηγήσει από πάνω. Έχω το νομπάδικα account. Έχω πολύ καλύτερο. Να σας δείξουμε ένα στο άλλο account. Friend. Πονώ. Να, αυτός είμαι εγώ. Στο μόνο στο account. Να τώρα μην κρατούν έχω 20. Στο σουβλάκι. Δεν πω όχι. Γεια σας. Το σουβλάκι μου μέσα. Nothing Club. Και έχω τόσο λίγο τον Ρίκο. Τι έχουμε, για να δω. Τι έχουμε. Έχουμε έναν πολύ κακό παίκτη, Parley. Ό,τι χειρότερο, ο Σπέκο τα άγγιξε. I'm a god player. Στην Parley μου είναι ο σκοτάκης. Μοιράς, αμά. Σκοτάκης τι μπαίνει. Θα βάζεις το φίλο μου. Τώρα θα πλαγγίσεις. Τώρα τελείωσες. Σέλι τελείωσες. Λες να είσαι μόνο εσύ. Easy more. Και με κοιτάει. Και αυτός είναι ένας φίλος μου. Ο Κώστας. Εντάξει, λίγο τι μπορώ να κάνω. Όπα, πλακιά. Πίνε. Σας το έχω δείξει στο άλλο βίντεο. Δεν έχει δει το άλλο βίντεο, αλλά πάω να το δείξω. Τώρα τελικά δεν θα σας το δείξω. Να το έβλεπες αν είσαι πιστός φαν. Σκότωσε μια μέης ολομόνος. Μια μέης. Το Ρίκο. Βράδυ. Βάρα. Παιδιά, το παιδί είναι... Αυτό είναι το πινέλο. Κι εγώ την έχω. Πού το πας. Ξέρω να παίρνω. Να στο πω την έχω πολύ.
Όχι, εντάξει. Α, δεν πάρω. Δεν μπορώ. Τότε η space. Λες. Θα τροπή space. Και πελάκι. Δεν παίζω πολύ με χαστούς. Γιατί... Έχουμε δέσει. Δεν επέκλειξα τον τέτοιο. Τον... 8-bit. 8-bit. Είμαστε εξπίτσες. Έχω παίξει λίγο, δεν μπορώ να πω. Εντάξει. Έχω παίξει μόνο λίγα μάτς. Πάτε να ξέρετε. Παιδιά, δεν ανέβασα ένα βίντεο 16 λεπτών. Τώρα όταν ανεβάσω και αυτό τώρα δηλαδή, θα δει και αυτό. Είναι 16 λεπτό, να ξέρετε. Σίγουρα το κάνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ τώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τους 10, για τους σχεδόν 10 subscribe. Ευχαριστώ μέσα από την καριέρα μου. Ναι, αυτό το βίντεο θα είναι 11 λεπτό. 16 λεπτό, παιδιά, θα είναι. 8 λεπτά. Λίγο περισσότερο. Δεν θα παίξουμε με Λίλη. Χρειαζόμαστε αυτό που δεν θυμάμαι τώρα άστο. Αλλά 1 ή 2 μάτια για να γίνει. Για να πάρουμε τα 1500 πόδικο μας. Αν παίζετε από παλιά, θα ξέρω ότι τα δίνω 500-500. Τώρα μην τολμήσει αν έχει σχόλια, γιατί κάποια δεν έχουν. Κάνε να γράψει τα σχόλια, είσαι νουμπάς και θα άκουσες από κανέναν απλά και το παίζεις μάγκα. Μην τολμήσει να το γράψεις κανένα. Ήσυχα, περίμενε. Είδα. Δεν μπορώ. Έκανα Λίλη Στρόβερι. Και στρόβερι τώρα. Έχουμε μια φραουλίτσα. Εγώ θα ενημερώσω το βίντεο για άλλα 16 λεπτά. Βασικά πείτε μου λίγο στα σχόλια αν είναι ενοχλητικό να λέω πόσα λεπτά, γιατί το λέω σε πολλά βίντεο. Πείτε μου αν είναι ενοχλητικό. Δεν να μην το κάνω.
Παιδιά. 4. Reddit. 10. Legendary. Epic. 10. Ξέρετε όμως παιδιά, εγώ αναφέρω στα βίντεο γιατί ξέρω κάποιες φορές μπορεί να περάσει η ώρα. Η ώρα συνήθως περάει γρήγορα και μπορεί να γίνει σοβουλάκια και να υπάρξουν πάρα πολύ ώρα. Γιατί το πολύ content, να το πούμε αυτό, δεν το βλέπετε. Δεν βλέπετε μεγάλα βίντεο από μικρούς YouTuber, μόνο shorts και τέτοια βλέπετε. Θέλω να εστιάσω τουλάχιστον 4.000. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Τώρα προσπαθώ να φτάσω στο 10 για να σας κάνω thank you for the hub. Χωρίς παρεξήγηση, είναι καλό. Γιατί μόνο ένας φίλος μου έχει κάνει like σε επικράτηση. Δεν έχω πει στη μαμά και στον μπαμπά μου. Ξέρω ότι έχω κανάλι. Αλλά τους έχω πει να μην με κάνουν. Είναι ένα βίντεο μπλέμα, γιατί δεν το έχω ξέρω να κάνω like. Δεν δικά. Πάρ' το. Πιου. Πόσο λέει. Να τώρα πέρασαν 2 λεπτά. Πόσο γρήγορα. Ένα μάτσο. Μικρό. Τι να πάρω να παίξω. Τα παίρνω πάνω 15. Στάρα μας. Παιδιά, ασικά παιδιά, αυτό το βίντεο δεν τελειώνει. Αλλά πάμε την Dara Rank 15. Αλλά δεν θα είναι αυτός ο τίτλος. Ο τίτλος θα είναι σε αυτό το βίντεο. Θα παίζω Brawl Stars και αν θα πάω παίζω Brawl Stars με διάφορους Brawlers και αν θα πάω την Dara Rank 15 εδώ σταματώ το βίντεο. Δεν νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραία. Dynamite! Εντάξει, αφού δεν... Αν έχει περάσει, δεν είναι κανονική ώρα που θα έχει περάσει. Και θα περάσει που είπα. Θα έκανε 10 λεπτά. Θα πρέπει να πάει και 20. Καλή. Εντάξει, ο Dynamite είναι pro player. Εντάξει, όμως τα έκανε πιο γροντάει. Και ήταν πιο χασμένο. Το λέμε αυτό, εντάξει. Ανεβαίνει 2. Πάνω 20. Το τάμπλο. What? God. Πρέπει να πάει. Ανώδερ. Λάθρο. Οκ. Πόσο κύπλα χρειάζομαι. Για αυτό το challenge πραγματικά δεν θέλω να το κάνω γιατί μου φαίνεται τώρα δύσκολο, αλλά πρέπει. Γιατί στα σχέδια. Και θέλω να παρατήσω αλήθεια τώρα. Δεν πέρασε κανονική ώρα που έχω παρεθεί.
Αλλά παιδιά δεν βαριόμουν. Μάλλον. Sorry. Πέτσι και πέθαινα από ανάτο. Μακριά. Μακριά. Όχι. Όχι. Θα πάρω 4 κύπελα. Έχασα και το πολιτικό που ήταν 34. Τίποτα. Θα πάω στη μάτα να μιλάς, κάνω βίντεο. Πόσο βίντεο, πόσο ώρα? Μέχρι να πάω αυτή την παίκτρια κάτι. Δεν ξέρεις. Δύο. Θα ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσουμε. Μιλήσουμε. Να μιλήσουμε. Δεν θα ζήσουμε. Μακριά. Σαν σπάει το κέικελα. Το πρόβλημα σπάει. Δεν πολεμάω. Μακριά. Μακριά, Καρλ. Είπε θα με φιλήσει. Να την πλήσει. Σόλ. Τροπή space. Μόνο θα μου. Μόνο θα μου. Όσο με ζήτησε. Και αν πεθάνω μόνο μου ότι θα νοτήρεις. Παναγιώτη Βέλνες. Παρακαλώ παιδιά, παίρνουμε κύπελα τώρα. Αν έχετε μη σκοτώσει. Μας καμπώνετε να σκοτώσει. Μπορεί.
Τώρα αν έχει gadget μου, όχι μη σκοτώσει. Πάλα του. Δύο. Εντάξει, παιδιά, δεν γίνεται. Ίσο. 14 και περνάμε στο χρόνο. Πάμε αγωνιστρία και είναι 33. Στο τσέπ. Και δεν μιλάμε καθόλου. Μόνο πάλι. Λίγο. Days. Days Yago. Και ποιος λεπτά είναι, είναι πάνω από 6. Ακαλ. Παιδιά, το βίντεο πρέπει να βγει και μισή ώρα. Όχι! Όχι! Δεν μπορώ. Τρία μάτια. Θα πέσω, εντάξει, δεν έχω την νίκη. Στέβω. Έτσι και πέθανε πως έλα, απλά πατήσω μου dislike, έτσι πέθανε πως έλα. Τώρα πατήσα like. Τώρα δεν το παίρνουμε σεβ γιατί είναι νουμπάδες. Α, κάτσε. Α, έστω. Κάτσε δίπλα, οκ. Δεν είναι δύσκολο τελικά να πάρει πάνω. Έλα, παραμάζωμα όλα. Κολόμπιμπι, φύγε. Πήγε μακριά.